Λοιπόν, καλημερίζοντας τον καθηγητή, τον κύριο Χαράλαμπο Γόγο, καθηγητή παθολογίας στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Γεια σας, κύριε Γόγο. Κύριε καθηγητά, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ακούσατε μήπως τη δικαιολογία αυτή που ακούστηκε πριν, κύριε καθηγητά? Ήταν Κυριακή ηλεργία. Γιατί να πάμε την Κυριακή να παραλάβουμε τις μάσκες? Μετά μου λέτε εσείς ότι υπάρχει σωτηρία. Να πούμε καλή σχολική χρονιά καταρχήν και να πάνε όλα καλά. Το πήραμε από τα μούτρα τον άνθρωπο. Δεν ξέρω, αυτή η Κυριακή στην Ελλάδα είναι μια μέρα δύσκολη πραγματικά. Είναι θρησκευτική ευλάβεια στο να είμαστε εκτός λειτουργίας. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε να παραλάβουμε τις μάσκες όλοι για να ξεκινήσουμε καλά τη σχολική χρονιά. Αν μου επιτρέπετε να πω, εγώ κόλλησα κάπου αλλού τώρα, πέραν από αυτό το πρώτο, το δεν υπήρξε χρόνο στην Κυριακή για την ημέρα αργίας. Η κυρία θα παραλάβανε 53 μάσκες. Αύριο. Τι αύριο? Αυτές θα βγάλουν κανένα χρόνο με αυτές τις μάσκες? Αυτές δηλαδή λύνεις το βράδυ, βάλεις το πρωί πάλι. Από ό,τι καταλαβαίνουμε θα είναι μία στο κάθε παιδί. Αυτή τη μάσκα... Δεν είναι μιας χρήσης, δεν είναι μιας χρήσης. Είναι πάνε. Αλλά δεν θα βγάλουν όλη τη πάνε. Χρονιά με μία μάσκα. Θα πάρει λέει 53 μάσκες. Αυτό ήταν, τελειώσαμε. Σε πρώτη φάση είπαν θα διανύμουν από μία... Την πρώτη μέρα. Τρεις μάσκες θα δοθούν. Θα βάλει την ίδια. Είπε 53 θα παραλάβει. Θα κάνουμε δηλαδή. Είπε 53 θα παραλάβει. Αυτό το λέω. Είπαμε τι είπαν οι δύο. Στο τέλος θα είναι επικίνδυνη μάσκα. Δεν θα είναι αυτό που προσπαθώ να πω. Λοιπόν, κύριε Γόγο, επειδή από ό,τι καταλαβαίνουμε το άνοιγμα των σχολείων φέτος θα είναι πολύ πολύ διαφορετικό, είναι και μια δύσκολη άσκηση αυτό που καλούμαστε να κάνουμε από σήμερα. Τι είναι αυτό που σας προβληματίζει περισσότερο? Φυσικά η μη τήρηση των μέτρων στα σχολεία και η πιθανή διασπορά στο σχολικό περιβάλλον, το οποίο είναι κρίσιμο και για το ίδιο το σχολικό περιβάλλον, γιατί φανταστείτε μια σειρά κρουσμάτων σε ένα σχολείο θα δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στο εκπαιδευτικό κομμάτι, πιθανώς να χρειαστεί να κλείσει τμήμα, να κλείσει σχολείο κλπ. Και φυσικά και η περαιτέρω διασπορά σε χώρους πιο... Αυτό που λέτε να κλείσει, κύριε καθηγητά, κάτω από ποιες προϋποθέσεις μπορεί να κλείσει ένα τμήμα και μετά ευρύτερα ένα συγκρότημα, ένα σχολείο ολόκληρο? Κοιτάξτε, έχει χτιστεί ένα δίκτυο συγκεκριμένο. Υπάρχει μια ομάδα κρούσης, η οποία είναι αυτή η κεντρική ομάδα που θα διερευνήσει και θα διαχειριστεί την κάθε περίπτωση σε κάθε σχολικό συγκρότημα, η οποία περιλαμβάνει το Υπουργείο Παιδείας, Υπουργείο Υγείας και την Πολιτική Προστασία, που θα είναι κεντρική δομή που θα δίνει οδηγίες μαζί φυσικά με τον ΕΟΔΗ σε κάθε περίπτωση. Και θα υπάρχει και ένας υπεύθυνος σε κάθε σχολείο, έτσι. Επιδημιολογική επιτήρηση κεντρικά. Ναι. Σε κάθε σχολείο θα υπάρχει ο COVID υπεύθυνος, ο οποίος θα είναι αυτός που θα ενημερώνει, θα παίρνει τα μέτρα προστασίας, θα κοιτάει το να υπάρχουν τα απαραίτητα στα σχολεία, οι μάσκες και όλα αυτά, η λειτουργία των μέτρων προστασίας, η ύπαρξη αντισηπτικών και όλα αυτά θα τα ελέγχει ένας κεντρικός διαχειριστής, ο οποίος θα διαχειρίζεται και στη συνέχεια και την πιθανότητα παρουσίασης ύποπτου κρούσματος και την ευαίσθητη πλέον διαδικασία μετά από αυτό, το τι θα γίνει, πώς θα... Δηλαδή, μπορείτε να μας το περιγράψετε αυτό, κύριε καθηγητά? Ας πούμε ότι έχουμε κρούσμα σε μια τάξη. Ανακαλύπτεται ένα κρούσμα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ποια βήματα ακολουθούνται? Υπάρχουν τα ύποπτα κρούσματα και υπάρχουν και τα επιβεβαιωμένα. Σε περίπτωση που έχουμε ύποπτο κρούσμα, αυτό θα πρέπει να επιβεβαιωθεί με τεστ και μέχρι τότε θα πάει στο σπίτι του, θα περιμένει, θα διαχειριστεί ο παιδίατρος του. Δεν κλείνει το τμήμα σε αυτή την περίπτωση? Το τμήμα δεν κλείνει. Μάλιστα. Γίνονται μέτρα καθαρισμού, επιπλέον μέτρα καθαρισμού, επιτήρησης της μάσκας κλπ. Μέχρι ότου και το αποτέλεσμα. Αυτό όμως θα διαπιστωθεί, κύριε εγώ, αν μου επιτρέπετε, μόνο εάν παραπονεθεί το παιδί εντός σχολείου. Δηλαδή πει πονάει το κεφάλι μου ή νιώθω ότι έχω κάτι. Γιατί αλλιώς το σπίτι είναι, δηλαδή ο γονέας είναι εκείνος που δεν θα το στείλει το παιδί στο σχολείο αν όμοιγέννητο εμφανιστούν κάποια, αν εμφανιστεί και το σύμπτωμα από την άλλη. Να πούμε εξ αρχής, κύριε Πορτοσάλτε, όπως πολύ ωραία είπατε, ότι πολλά από τα παιδιά έχουν ασυμπτωματικά. Μπορεί δηλαδή να μην έχουν συμπτώματα και να είναι θετικά. Υπάρχει πιθανότητα. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούνται οι μάσκες. Γι' αυτό το λόγο παίρνουν τα μέτρα ατομικής προστασίας, ώστε να προλάβουμε τη μετάδοση από τα ασυμπτωματικά. Αν έχουμε επιβεβαιωμένο κρούσμα και. Εάν τώρα έχουμε ύποπτα, αν έχουμε ύποπτα, τότε πραγματικά θα έχουν συμπτώματα. Έχουμε καθορίσει πια τα συμπτώματα, πυρετός, βήχας, πονόλαιμος. Τότε, αν είναι στο σπίτι, πρέπει να το κρατήσουν στο σπίτι γονείς, είτε είναι γρήπη, είτε είναι COVID, είτε είναι άλλη ίωση, μέχρι να διαπιστωθεί τι γίνεται. Εάν ομοιγέννητο αυτό συμβεί στο σχολείο που είναι πιο δύσκολη φάση, αλλά σπάνια θα συμβαίνει αυτό, μάλλον στο σπίτι θα συμβεί πιο συχνά. Αν κάποιο παιδί αρρωστήσει μέσα στο σχολείο, θα απομονώνεται σε ένα συγκεκριμένο χώρο που έχει καθοριστεί. Θα παίρνουν με τους γονείς τηλέφωνο, θα έρχονται οι γονείς, θα το παραλαμβάνουν, θα γίνονται όλες οι διαδικασίες που χρειάζεται και στη συνέχεια θα γίνεται η επιδημιολογική. Η λειτουργία συνεχίζεται όπως του τμήματος του συγκεκριμένου. Λοιπόν, αυτή είναι ευαίσθητη φάση που όταν έχουμε επιβεβαιωμένο κρούσμα. Όταν έχουμε επιβεβαιωμένο, λέμε τώρα. Ναι. Όταν επιβεβαιωθεί το κρούσμα, τότε θα γίνεται άμεση ενημέρωση της ομάδας διαχείρισης κρίσης, που θα είναι η Περιφερειακή Διεύθυνση,
το εκπαιδευτικό κομμάτι δηλαδή, και ο περιφερειακός υπεύθυνος δημόσιας υγείας της περιφέρειας, ο οποίος θα πάρει και την τελική απόφαση τι θα γίνει στο συγκεκριμένο τμήμα. Αν θα κλείσει ή όχι, νεοδί, δηλαδή λέτε. Ακριβώς. Αφού γίνει επιλογή. Αλλά αυτό δεν πρέπει να είναι αυτονόητο, κύριε καθηγητά. Από τη στιγμή που ένα παιδάκι συγχρωτίζεται μόνο τα υπόλοιπα παιδιά και έχει εμφανιστεί κρούσμα. Εάν επιδημιολογικά θεωρηθεί ότι το κρούσμα αυτό είναι μέσα στο τμήμα και έχει γίνει επαφή του παιδιού με το τμήμα, αν δεν έχει έρθει από το σπίτι, για παράδειγμα, τότε σε αυτή την περίπτωση πιθανότατα το τμήμα θα πρέπει να κλείσει, να πάρθουν τα μέτρα που χρειάζεται. Σχολική μονάδα σε ποια περίπτωση, κύριε καθηγητά, θα δούμε να κλείνει? Το κρίσιμο σε αυτή την περίπτωση επίσης είναι να γίνει σωστή εχνηλάτηση των αμέσων επαφών του παιδιού αυτού, για να ξέρουμε πώς θα επιτρέψει. Σχολείο να μας πει πότε θα κλείσει, σε ποια περίπτωση ολόκληρη σχολική μονάδα. Γιατί μας είπατε για το τμήμα. Σχολείο. Σε κάθε περίπτωση θα γίνει, σας λέω, επιδημιολογική επιτήρηση για να ξέρουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Συρροή κρουσμάτων θα θεωρούμε ότι υπάρχει όταν υπάρχουν πάνω από 3 κρούσματα, τα οποία υπάρχουν στο ίδιο σχολικό συγκρότημα, δεν έχουν έρθει σε εξωσχολική επαφή μεταξύ τους και δεν προέρχονται από την ίδια οικογένεια. Σε αυτή την περίπτωση. 3 κρούσματα σε 3 διαφορετικά τμήματα. Όχι στο ίδιο. Στο σχολικό συγκρότημα. Στο συγκρότημα συνολικά, μάλιστα. Εάν λοιπόν έχουμε 3 κρούσματα, θεωρείται συρροή. Σε αυτή την περίπτωση γίνεται πάλι επιδημιολογική επιτήρηση. Είναι διαφορετικό αν τα 3 κρούσματα είναι στο ίδιο τμήμα ή σε 2 γειτονικά τμήματα ή σε διαφορετικές τάξεις του ίδιου σχολικού συγκροτήματος. Σε κάθε περίπτωση όμως η απόφαση για το κλείσιμο τμήματος, ποιμάτων ή σχολικού συγκροτήματος θα γίνεται από αυτό που είπαμε πριν, από τον Διευθυντή Περιφερειακής Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας, αφού βέβαια ενημερωθεί το Task Force. Και η οδηγία σωστά. Επιτήρηση. Επειδή όμως είμαστε σε ένα περιβάλλον. Και πιθανότατα θα χρειαστεί να κλείσουν τμήματα και σχολικά συγκροτήματα. Θα έχουμε μια επιδημία, είμαστε προσανατολισμένοι σε όλη την Επειδή όμως, κύριε καθηγητά, είμαστε σε ένα περιβάλλον όπου ανθίζει το ασυμπτωματικό, είναι επιβεβλημένη η χρήση μάσκας από τους πιο ευάλωτους που είναι το καθηγητικό ή το διδασκαλικό προσωπικό. Δηλαδή οι ίδιοι οι ενήλικες πρέπει να προστατεύσουν τον εαυτό τους ένα και περνώντας το μήνυμα στα παιδιά ότι και εκείνα τους προστατεύουν. Απαραίτητα, αδιαμφισβήτητα και αδιαπραγμάτευτα, κύριε Πορτοσάλτε. Είναι εκ των όνων καν, αυτό το συζητάμε καν. Πρέπει να χρησιμοποιούν κυρίως οι εκπαιδευτικοί μάσκες, είναι το καλό παράδειγμα. Είναι και αυτοί που μπορεί να είναι και θετικοί, δεν αποκλείεται να είναι και αυτοί ασυμπτωματικοί φορείς. Και βέβαια τα παιδιά με όλη τη διαδικασία την παιδαγωγική που θα χρειαστεί για να μάθουν πώς χρησιμοποιεί τη μάσκα και την αναγκαιότητά της. Σωστά. Είναι τώρα τα παιδιά που λέμε τα ασυμπτωματικά. Πρέπει να πετύχει. Τα ασυμπτωματικά παιδιά από ποια ηλικία και κάτω είναι κυρίως ασυμπτωματικά και δεν μεταδίδουν τόσο πολύ είτε μεταξύ τους είτε στους μεγαλύτερους? Ασυμπτωματικά είναι τα παιδιά σχεδόν όλα όσο πηγαίνουν στα σχολεία μέχρι τα γυμνάσια. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό, είναι ασυμπτωματικά. Ενώ σε ενήλικες η ασυμπτωματικότητα φτάνει το 10-30%, στα παιδιά φτάνει το 60-70%. Επομένως, η πιθανότητα συμπτωματικού παιδιού είναι σε όλες τις εκφάσεις σχολικής εκπαίδευσης. Κυρίως όμως είναι στα μικρότερα παιδιά. Η μεταδοτικότητα επίσης είναι χαμηλότερη στα παιδιά. Στα μεγάλα παιδιά, στους εφήβους άνω των 12 ετών, 10 με 15 ετών, αρχίζουν και είναι παρόμοια με αυτή των ενηλίκων. Ενώ σε παιδιά κάτω των 10 ετών και ιδιαίτερα σε παιδιά κάτω των 7 ετών, είναι πολύ χαμηλότερη από ό,τι φαίνεται από τις μελέτες που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Ναι, υπάρχει όμως μεταδοτικότητα. Πρέπει να τα θεωρούμε ως μεταδοτικά τα παιδιά. Γι' αυτό το λόγο και επειδή υπάρχει και μεγάλη κινητικότητα των παιδιών, βγαίνουν, πηγαίνουν σπίτια τους, παίζουν, θα βγουν και στις γειτονιές εξάλλου. Θα μείνουν σχολείο. Θα πρέπει να είναι πολύ αυστηρά τα μέτρα. Δώστε μας μία εικόνα. Σας λέω με παιδαγωγικό χαρακτήρα. Ναι. Κύριε Γόγο, για τον 28χρονο συμπολίτη μας, ο οποίος είναι σε σοβαρή κατάσταση και νοσηλεύεται στο νοσοκομείο του Ρίου. Πολύ νέος και χωρίς προβλήματα υγείας από ό,τι μάθαμε, έτσι δεν είναι? Ναι, όπως έχουμε πει σποραδικά, έχουμε και κρούσματα σε νεότερους ανθρώπους. Είχαμε και άλλα τέτοια κρούσματα στην Ελλάδα το τελευταίο καιρό. Γι' αυτό το έχουμε ξανασυζητήσει εξάλλου το φαινόμενο αυτό. Είναι ένας συμπολίτης μας, ο οποίος δεν είχε κανένα υποκείμενο πρόβλημα, κόλλησε και είχε σοβαρή νόση. Ευτυχώς δεν χρειάζεται να σημειωθεί. Έχουμε κάποια καλύτερη γνώση και διαχείριση των περιστατικών τώρα και συχνά προλαβαίνουμε τις διασωληνώσεις με τη διαχείριση των περιστατικών. Αναπνευστικό είναι το πρόβλημα του νέου αυτού ανθρώπου, κύριε Γόγο? Αυτή τη στιγμή είναι κυρίως αναγνωστικό και αυτό ήταν που οδήγησε στο να μην έχουμε μια πολύ συστηματική απάντηση. Είχαμε βέβαια και πυρετό και άλλους παράγοντες φλεγμονής που επηρεάστηκαν. Αλλά αυτή τη στιγμή έχει σταθεροποιηθεί. Το 56 είναι μεγάλος αριθμός της ΜΕΘ. Των διασωληνωμένων. Των διασωληνωμένων είναι μεγάλος αριθμός, τι λέτε?
Κοιτάξτε, αν θεωρήσουμε ότι είναι παραπάνω από το μισό αυτό που είχαμε το χειμώνα, είναι μεγάλος αριθμός και ιδιαίτερα σε μια περίοδο όπως είναι αρχές Σεπτέμβρη. Επομένως, είναι ένα κουδούνι κινδύνου αυτό. Ο κόκκινος κινδύνου υπάρχει, έχει χτυπήσει εδώ και καιρό. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αυξάνονται και οι νοσηλευόμενοι, κύριε Πορτοσάλτε. Έχουμε φτάσει πολύ μεγάλο αριθμό νοσηλευόμενων. Ναι, αλλά αυτή η συναυλία προηγουμένως όμως, που αυτή οι εικόνες που δείξαμε από τη συναυλία μιας καλλιτέχνηδος. Εδώ, ναι, αυτό πρέπει να πείτε στην πολιτική ηγεσία. Εδώ πρέπει να έρθουν πρόστιμα. Δεν είναι δυνατόν ο ένας να οργανώνει συναυλία με παστομένους ανθρώπους και ο άλλος να κρατάει τις αποστάσεις. Είναι και σε επίπεδο ανταγωνισμού, δηλαδή κανονικής λειτουργίας οικονομίας, αυτό είναι στρέβλωση. Ξέρετε, κύριε Πορτοσάλτε, μεγάλη αδικία για το μεγάλο αριθμό των επιχειρηματιών και των επαγγελματιών που τηρούν τα μέτρα. Είναι ένας τεράστιος αριθμός ανθρώπων. Έχω δει εστιατόρια να δουλεύουν με άριστο τρόπο. Έχω πάει σε ξενοδοχεία που είναι υποδείγματα. Υποδείγματα, δηλαδή, πραγματικά. Υπόδειγμα, πραγματικά. Ναι. Τηρούνται τα Έχετε πάντα. Έχετε δίκιο. Δεν μπορεί λοιπόν δύο-τρεις τέτοιες εικόνες να χαλάνε τη γενική εικόνα και η πολιτική προστασία να αναγκάζεται να παίρνει οριζόντια μέτρα. Πρέπει πραγματικά να αναυστηρώσει αυτούς, τις αυστηρίες αυτούς που δεν τηρούν τα μέτρα και πραγματικά αυτοί που τηρούν τα μέτρα. Εδώ υπάρχουν και διοργανωτές. Δεν πρέπει να υπάρχουν τέτοιες εικόνες. Έχουμε λατωθεί βέβαια, αλλά υπάρχουν ακόμα. Να κάνει λίγη υπομονή.